πήγαμε να δούμε αντιδράσεις καύσης με γενικό μοριακό τύπο. Τι κάνουμε λοιπόν όταν θέλουμε να γράψουμε μία αντίδραση καύσης με γενικό μοριακό τύπο? Ας πάρουμε για παράδειγμα ότι έχουμε ένα αλκάνιο. Το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να το βάλουμε να αντιδράσει με οξυγόνο. Το επόμενο βήμα είναι να γράψουμε τα προϊόντα, τα οποία είναι διοξείδιο του άνθρακα και νερό, και μετά θα πρέπει να βάλουμε συντελεστές. Επειδή στο γενικό μοριακό τύπο έχουμε νη-άνθρακες, δηλαδή δεν γνωρίζουμε ακριβώς ούτε τον αριθμό των ανθράκων, ούτε τον αριθμό των υδρογόνων, ουσιαστικά γνωρίζουμε μία αναλογία μεταξύ αυτών, τότε θα πρέπει οι συντελεστές να περιέχουν μέσα το νη. Οπότε μετράω όπως πάντα πρώτα άνθρακες, μετά υδρογόνα και μετά οξυγόνα. Οπότε ο πρώτος συντελεστής που συμπληρώνω είναι μπροστά από το διοξίδιο, μετά μπροστά από το νερό και τέλος μπροστά από το οξυγόνο. Μπες στο προφίλ μου, δες το link στο οποίο υπάρχουν βίντεο μαθήματα με όλη τη θεωρία, όλες τις αντιδράσεις, επίλυση ασκήσεων και ό,τι θα χρειαστείς για να κάνεις επανάληψη στην ύλη της Δευτέρας Λυκείου.